Λοιπόν, θα συνεχίσουμε εδώ τώρα το βιντεάκι το οποίο κάνουμε στο C3 και θα δείξουμε το προγραμματισμό του κλειδί που θα κάνουμε αυτό, όπως είπα, που είναι CGDI by Ribas. Το μοναδικό κλειδί στην αγορά το οποίο παρέχεται με γραπτή εγγύηση ενός έτους. Στον χρήστη εννοείται βέβαια υπό φυσιολογικές συνθήκες το κλειδί, αλλά που αν το κλειδί βγάλει σφάλμα ακόμα και στο μηχανισμό του ελαττηρίου, το κλειδί γίνεται αντικατάσταση. Λοιπόν, επιλέγουμε C3, επιλέγουμε Program Key 2020 V618 BSI 2010 και μετά. Δεν θέλουμε να πάρουμε το pin, το έχουμε πάρει, πατάμε No. Κοιτάμε πόσα κλειδιά έχουμε στη μνήμη. Μας λέει 2 κλειδιά στη μνήμη το μηχάνημα. Προφανώς το ένα που είχε ο πελάτης και το ένα το οποίο χάθηκε. Οκ. Βεβαιωθείτε ότι έχετε το pin. Enter pin code. D. D. Ταφ. P. Q. Πόσα κλειδιά θέλουμε? 2. Πατάμε OK. Γυρνάμε το κλειδί στο off και αφαιρούμε το κλειδί από την κλειδαριά. Σε περίπτωση που το έχουμε. Βάζουμε το κλειδί στην υποδοχή και γυρνάμε το κλειδί στο on. Πατάμε OK. Το μηχάνημα δεν πρόβλημα να πατήσω OK. Πήγε αμέσως μόνο του στο επόμενο βήμα. Ignition off και remove το κλειδί. Αφαιρούμε το κλειδί, γυρνάμε το κλειδί στο off και αφαιρούμε το κλειδί από την κλειδαριά. Πατάμε OK. Βάζουμε το επόμενο κλειδί εδώ, προσέξτε, και γυρνάμε στο on. Πήρε το δεύτερο κλειδί. OK. Η διαδικασία μόλις έχει τελειώσει. Βάζουμε το αυτοκίνητο μπροστά με το νέο κλειδί. Πατάμε και το χειριστήριο. Βάζουμε και το επόμενο κλειδί. Το αυτοκίνητο πήρε μπροστά και με αυτό. Ξαναδοκιμάζουμε το νέο κλειδί. Έχουμε τελειώσει. Η διαδικασία όλη συνολικά μαζί με το βίντεο που φτιάχνω εγώ μας πήρε 3 λεπτά. Δηλαδή συνολικά 1,5 λεπτό να πάρουμε το pin του αυτοκινήτου και 3 λεπτά να προγραμματίσουμε το κλειδί. Ο χρόνος είναι τόσο λίγος και το βασικότερο τόσο ασφαλής. Η μοναδική συσκευή που είναι τόσο ασφαλής. Δεν έκανε καμία ζημιά, ούτε να βάλουμε, ξαναλέω, σταθεροποιητές, ούτε να βγάλουμε μονάδες, ούτε να κάνουμε γέφυρες, ούτε να κάνουμε bypass κάτι, τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Χρόνος διαδικασίας 5 λεπτά. Δηλαδή πιο πολύ φασαρία ήταν να κόψουμε τη λάμα και να κατασκευάσουμε, να προετοιμάσουμε το κλειδί, από το να το προγραμματίσουμε και να πάρουμε το pin. Αυτή είναι η συσκευή TTB1000, φίλοι μου. Η πιο δυνατή συσκευή στο κομμάτι του προγραμματισμού του κλειδιού του αυτοκινήτου και η πιο ασφαλής. Όχι η πιο φθηνή όμως. Να το τονίσω αυτό. Όσο και να μην θέλουν κάποιοι, εντάξει, δεν είναι, κάποια μηχανήματα είναι ακριβά για τη δουλειά που κάνουν. Κάποια είναι φθηνά για τη δουλειά που κάνουν. Δεν θα κρίνουμε καμία μηχανή. Όλες οι μηχανές της αγοράς είναι καλές. Η κάθε μία όμως κάπου είναι καλύτερη από την άλλη. Την συσκευή TTB1000 θα τη βρείτε έτοιμο-παράδοτη σε όλα τα καταστήματα του δικτύου Ribas Center και στα ιδιόκτητα καταστήματά μας στην πόλη της Θεσσαλονίκης, Κατσιμίδη 25 και στην πόλη του Τολμαίδας 25 Μαρτίου 80. Αλλά θα μπορείτε και μέσα από ένα δίκτυο συνεργατών σε όλη την Ελλάδα να απευθυνθείτε σε εμάς τηλεφωνικά και να σας βρούμε τον συνεργάτη της περιοχής σας, τον οποίο θα μπορέσει να σας κάνει τη δουλειά που θέλετε με ασφάλεια,
είτε την επισκευή του κλειδιού, είτε τον προγραμματισμό νέου κλειδιού, με ασφάλεια το βασικότερο, σίγουρα, με εγγύηση πάνω απ' όλα, και θα σας γλιτώσει από πάρα πολύ χρόνο και ταλαιπωρία το να δοκιμάζετε, να κάνετε μόνοι σας ενδεχομένως κάποιες λάθος αγορές, ενδεχομένως να παίρνετε πράγματα τα οποία είναι λάθος, είτε λάθος η λάμεση, οτιδήποτε, γιατί φυσικά πάντα όταν μπαίνουμε στο ίντερνετ πρέπει να γνωρίζουμε και τις πληροφορίες που θέλουμε, γιατί το κλειδί και γενικά το αυτοκίνητο είναι ένα είδος πολύ όχι πολύ δύσκολο, είναι ένα είδος το οποίο έχει πολλές ιδιαιτερότητες και πολλές διαφορετικές πληροφορίες το αυτοκίνητο από το αυτοκίνητο. Γι' αυτό θα πρέπει να γνωρίζουμε πάντα και να απευθυνόμαστε σε ανθρώπους γνώστες του αντικειμένου. Οι οποίοι γνώστες, βέβαια, εδώ θα τονίσω ότι η συσκευή TTB1000 δεν είναι μια συσκευή η οποία μπορεί να βρεθεί οπουδήποτε, όπως οι υπόλοιποι συσκευές της αγοράς. Γιατί υπάρχουν συσκευές, ο οποίος μπορεί να μπει ο ένας πελάτης στο Alibaba, στο AliExpress, στους 40 κλέφτες, και να πάρει μια συσκευή και να κάνει από μόνος του δουλειές, έτσι. Εμείς δεν είμαστε αυτή της φιλοσοφίας. Τη συσκευή μας θα τη βρείτε μόνο σε εξειδικευμένα καταστήματα που ασχολούνται με το κλειδί του αυτοκινήτου. Να είστε καλά.